Καταλαβαίνεις. Εγώ σου λέω ορίστε, δεν σου λέω μωρό που είσαι. Επειδή σε ξέρω, άμα σε ήξερα, γιατί εσύ που σε νοιάζει και που εσύ που σε νοιάζει να με ξέρεις, εμένα δεν με νοιάζει καθόλου να με ξέρεις. Είναι σαν να μην με ξέρεις. Αν εγώ συνεχίζω όπως συνεχίζουμε όπως μιλάμε τώρα σιγά σιγά, όπως μιλάμε, είναι και το όταν ξεκινάς και εσύ τον έρωτα, στην αρχή είναι ένα επόμενο, το καβλώνεις σιγά σιγά και προχωράει. Και αυτό είναι έτσι είναι αυτή τη στιγμή, καταλαβαίνεις. Εσύ πώς είσαι πολύ σεξι. Εγώ είμαι πολύ σεξι άντρας. Έχω και μεγάλο, αλλά δεν τη φτάνει, πού να πάει, καταλαβαίνεις. Πίσω του έτσι μου. Πώς πέφτει. Τίποτα, και δεν υπάρχει. Το δένει στο πόδι σου για να μην φαίνεται. Ούτε αράπης να μην ήμουν, αλλά εντάξει, δεν είμαι αράπης. Είμαι σκληρός αράπης. Είσαι γαρμπάτινο. Ο αράπης έχει μόνο το χρώμα, αλλά δεν ξέρω αν είναι σκληρός. Εγώ έχω σκληρό σαν το χρώμα του αράπη. Τι είναι αυτό. Έχω γερά πόδια και μου αρέσει να είμαι όρθιος. Και έτσι συγκεντρώνω πιο πολύ να σου μιλάω πιο έμορφα. Γιατί σε είδα μάλλον Ξέρεις τι μου αρέσει εμένα? Μου αρέσει αυτός ο ήχος. Από το UPS. Βλέπω ότι... Άρη, πέρα μου κατούρισε, δεν την άκουες. Πιστεύω να εγώ πιστεύω να... Πού το ξέρεις? Δεν πιστεύω να νύσταξες, γιατί εγώ δεν θέλω όταν νυστάζονται... Αλλά έχω πολλά κυρία μου, δεν μπορώ. Όταν νυστάζονται οι κοπέλες... Εγώ καβλώνω πιο εύκολα, δηλαδή. Αλλά τι φτάζει από τους καβλώνους. Να σου πω, να σε συνεχίσω καλύτερα, να μάθεις πιο καλύτερα. Κοίταξε, εγώ μπορώ και όσο πιο πολύ γρήγορα μιλάω για να με καταλαβείς πιο εύκολα. Καταλαβες. Το ξέρω, εντάξει, γιατί εγώ μιλάω και εσύ δεν κλείνεις. Με καταλαβαίνεις. Θέλω να σου πω, πόσο χρόνο είσαι? Πόσο χρόνο είσαι? Αλήθεια, είσαι πολύ καρδιά. Αλήθεια, πραγματικά δεν είναι ντροπή αυτό. Είναι καλό. Τι εννοείς account του YouTube? Τι εννοείς? Εγώ. Δεν παίζει ρόλο και εγώ να είμαι 80. Πόσο καλό. Δεν μου το πες καλά. Χρόνο μου είπες τώρα. Όχι καλό. Σταματήσε να γελάω για λίγο. Συγγνώμη, γιατί είναι και... Μπορεί να παίζει ρόλο κινητό, μπορεί να έχει πρόβλημα. Εγώ, πόσο με κάνεις? Μπράβο, γιατί ξέρεις, προτού να πάω με πήγες στο νόημα, δηλαδή. Να σου πω, κοίταξε, 80 και 80 να είναι και 20 χρόνια να είναι και 10 χρόνια να είναι πολύ καβλιάρης. Δηλαδή, έτσι παίζει ρόλο τώρα, κοίταξε. Παλιά γαμιότανε από μικρή. Ενώ τώρα μπουστάνε πιο πολύ μεγάλοι. Να πάνε μικρές. Είναι τώρα ανάποδα τα πράγματα. Δεν ξέρεις τι γίνεται τώρα. Δεν ξέρω αν σου έχει τύχει αυτό εσένα. Και εμένα μου έχει τύχει αυτό, αλλά του λέω εγώ όχι σήμερα γιατί... Δεν κάπως. Ναι, γιατί όταν μιλάμε είναι σαν να μιλάει και ο Θεός.
Δεν σ' αρέσει να το μιλάω. Εγώ γιατρεύω, ρε. Την Παναγία σου γάμο. Τα φαγάκια. Δεν γιατρεύω σεξουαλικά, αλλά γιατρεύω πραγματικά. Θα σε βρέξει. Δεν με χάζω. Είμαι πραγματικός, γιατί συζητάω. Τελείωνε γάμο το σπίτι σου. Τι? Βλήμα είσαι. Εντάξει, θα μην μιλάω. Εσύ τι κάνεις μαλακίες. Βλάκα. Τι έγινε τώρα? Δεν θα πεις τίποτα? Ξέρεις, εγώ έχω υπομονή ρε κοπέλα. Τι να σου πω τώρα, εσύ δεν ξέρω αν έχεις πολύ Εσύ έχεις κλείσει το υπομονή. τηλέφωνο. Ξέρεις, μ' αρέσει να συζητάω έτσι, μ' αρέσει γιατί Τι να συζητάω λέει και μιλάει μόνος του. περνάει η ώρα, λέμε χαβαλέ, καταλαβαίνεις. Εντάξει, στη ζωή πολλές, άμα υπάρχει Παναγίες δεν υπάρχει ζωή, ούτε έρωτας, ούτε κάβλες. Δεν μου λες, τι φοράς τώρα? Ορίστε. Πω που σου λέω ορίστε, δεν σου λέω μόνο που είσαι. Τώρα καλώνω πιο πολύ τώρα. Είδες, είμαι και ευγενικός. Μην το παρακάνουμε τώρα, έτσι δεν είναι? Να υπάρχει και ένας άντρας να σου μιλάει έτσι ωραία. Να μην σου λένε μόνο μπουρδες. Να λένε και καλό και κακό. Ξέρεις, μ' αρέσει, όταν καβλώνω μ' αρέσει και να πες τη μαλακία. Εσύ μπορείς να το κάνεις αυτό, να με καβλώσεις και να αρχίσω? Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη περίπτωση αυτό. Δεν ξέρω στο κινητό αν γίνεται αυτό. Γίνεται αυτό πιο πολύ καλύτερα από το να είσαι έτσι κοντά. Γίνεται να παίξει μαλακία χωρίς να καβλώσει. Ξέρεις, εγώ καβλώνω και χωρίς με τη φωνή. Χωρίς να την παίζω με το χέρι. Φαντάζομαι πόσο κάμες έχω, δηλαδή. Και χύνω πολύ, το ξέρεις αυτό. Απίστευτο είναι. Σε κάποιον κάνεις και Εσύ μπάλα. μπορώ πόσο χύνεις, αν υπάρχει περίπτωση αυτό. Δεν ξέρω πώς είναι η γυναίκα, αλλά το άντρα το ξέρω πώς είναι, γιατί είμαι άντρας. Πες να έλα σου κάνω μπάνιο. Σ' αρέσει να ουλιάζει όταν κάνεις σεξ? Μωρό μου, σ' αρέσει όταν ουλιάζει όταν κάνεις σεξ, σ' αρέσει να ουλιάζεις? Να κλείσεις, τώρα χαλαρώνεις, και προτιμάζεις το μονάκι. Προτιμάζεις το μονάκι σου, καταλαβαίνω. Εγώ πώς θα το κάνω αυτό μου τώρα, θα προτιμαστώ λίγο, να προτιμαστείς εσύ πρώτα και μετά εγώ. Με στράβωσε καμού. Με στράβωσε πολύ. Δεν ξέρω, σαν να αγχώνομαι. Εσύ αγχώνεσαι? Πραγματικά χαίρομαι, νόμιζα να το πεις στα μούτρα μου. Αλλά είσαι ειδικός σε αυτό το πράγμα, γιατί σ' αρέσει να ακούς, καβαλέ, είσαι γενικό τύπος σε αυτό το πράγμα. Σ' αρέσει μόνο με αυτό? Πω αυτό το τραγούδι είναι το αγαπημένο μου, το χορεύω. Όταν χορεύω, ξέρεις όταν χορεύεις. Όταν χορεύω μαζί με το πουλί μου. Σ' αρέσει να το κάνουμε έτσι? Ναι. Όχι. Ναι. Για πες μου τι άλλο. Δεν βλεπόμαστε.